Έλα, κάνε ένα πρόλογο. Πριν ξεκινήσεις. Ξεκίνησα τώρα. Δεν έχεις πατήσει καμία, έλα. Εγώ φταίω, έχασα. Κάνε μαλακίες εσύ από πίσω. Κομπάρσε. Μου χασε γάμο. Βάλε αυτό που μου βάλες πριν και έπαιζε πολύ ώρα. Κάνε τις μαλακίες σου, είπα, αλλά από πίσω ή μπροστά μου. Έχασα. Παραιτήθηκε. Μα τη μούρη του δες, δες με. Σαν τη Θόδη είναι κιόλας. Ποιος? Αυτός εκεί πέρα που τραγουδάει. Αυτός τραγουδάει! Αλήθεια τώρα. Αλήθεια, Χάνεις. Χέστηκα. Χάνεις. Υπάρχει και ο Πάπας. Άντε δεν πανίζει και ο Πάπας. Άντε πάνας μας. Όπα! Έλα να ζήσει βλαχεία. Μην το γαμάς το πράγμα τώρα. Άρα 50 παίρνει το καθένα. Έλα σόλο είναι τώρα, μην το γαμάς. Δεν το έχω πάρει όλα. Ναι, αλλά δεν το κάνω έτσι. Δεν πειράζει. Έτσι κερδίζεις πιο πολλά. Κάτι μέσα μου λέει ότι την κρατάς ανάποδα. Είσαι αριστερό, είδες και δεν μας το έχεις πει. Εγώ. Όχι αυτός. Κανόνισε, βάλε το χέρι στο πέντε από το κοραγόνο. Ένα δεν έχασα. This one goes on to all night long. Έπαιζε κιθάρα. Ω, πιο ωραία είναι έτσι. Δες και σκάει. Ναι, να μην πω πως εσύ. Όχι πολλές φορές, επειδή χάνεις βαθμούς άμα το κάνεις πολλές φορές. Έτσι, χωρίς να έχει την νότα. Θέλω να πάω σπίτι, θα δω τη γιαγιά μου την κακομίτσα που πήγε στη λαϊκή σήμερα, δεν είναι λαϊκή. Την άλλη γιαγιά μου. Όχι, να σας παίξω Hotel California, δεν μ' άφησε τώρα, δεν φεύγεις πάλι ο μαλάκα. Και τέταρτο είναι, έλα. Έλα, πιο εκεί πήγαινε. Και τέταρτο έχει δεις κάθε φορά σπίτι. Εγώ. Όχι, σε μυστικό. Ναι, αλλά μέχρι να πάω μαλάκα. Και τέταρτο όταν είμαστε έξω από το σπίτι μου και τέταρτο είναι. Και 20 πας σπίτι, πες εσύ τώρα. Να! Σε πονάς το κάνω. Μην κλέβεις ατάκης, εγώ το λέω. Ναι, είναι υπέροχη ατάκα. Αυτό είναι το δικό μου νερό, ρε. Όχι, εγώ τα έχω φυσεί. Μαλάκα, να από εδώ την έβαλα τη ζώνη. Μα πώς μιλάς έτσι. Θα το πιεις το νερό Σαν σου. κατρουλιά ακόμα. Έλα, κάνω και μια εισαγωγή πριν παίξουμε. Θα το πιεις. Όχι, να μην κάνεις. Σταμάτα το βίντεο, καινούργιο βίντεο, καινούργιο τραγούδι. Α, εντάξει.